Τελικά οι μοναχοί είναι άνθρωποι που βλέπουν μπροστά. Ειδικά μερικοί από αυτούς. Γιατί το λες αυτό ρε Εμίλιε? Ξέρεις πώς τα λένε οι μοναχοί τα δωμάτια τους? Πώς? Κελιά. Η χώρα αυτή κούπα! Η χώρα αυτή κούπα! Η χώρα αυτή κούπα! Η χώρα αυτή που πάει! Η χώρα αυτή που πάει! Εμείς οι δύο σαν ένα. Δύο σώματα ενωμένα. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω. Θέλω να πάω εγώ μια τάξη πιο πάνω. Oh, holy crap! Hey, αυτή πόνεσε. Πού να δεις η επόμενη, Μόγλη. Hey, όχι τόσο δυνατά. Μου ταρακουνάτε τον εγκέφαλο. Και όταν μεγαλώσω δεν θα μπορώ να κυβερνήσω. Κάνε μόκο ρελάκι. Αυτό είναι το παιχνίδι. Αφού παίζουμε μπιζ θα την τρως την καρπαζιά σου. Και για πόσο ακόμα θα παίζουμε μπιζ? Όσο είμαστε μικροί, παίζουμε μπιζ. Όταν μεγαλώσουμε θα παίζουμε μπίζνα. Μαμά, πάπα, αταρούιου, αταρούιου, κοκό, μαμάμ. Μαμά, πάπα, αταρούιου, αταρούιου, κοκό, μαμάμ. Κοκό, μαμάμ. Μαμά, πάπα, αταρούιου. Ήρθα. Εσύ είσαι detective Don Flack Βλαδίμηρε? Εγώ. Εσύ είσαι detective McTaylor Εμίλιε. Ναι, εγώ. Αυτό εκεί τι είναι? Ένα πτώμα. Αχά, ένα πουλάκι. Βρήκατε στοιχεία πάνω του? Όχι, είναι ένα πουλάκι ξένο ξενιτεμένο. Αλλά βρήκαμε φτερά και σπασμένα γυαλιά κοντά στο παράθυρο. Βαρετό. Δεν βρήκατε τίποτα πατημασιές, τρίχες, μίξες από τσίγαρα, πριόνια και λαβίδες? Κάτι που να δίνει στοιχεία για το δράστη? Όχι, detective McTaylor Εμίλιε. Κρασί βρήκατε πουθενά? Τι κρασί ρε, άλλο με ρωτάς. Τι? Κόκκινο κρασί δεν βρήκαμε, ούτε λεκέδες και ίχνη από αίμα, detective McTaylor Εμίλιε. Βρήκαμε όμως ένα κουνούπι στο παράθυρο. Κουνούπι? Τώρα θα σου δείξω εγώ, μοβόρο ζωήφιο. Μη ρελάκι, τι κάνεις? Σκοτώνεις τα στοιχεία του εγκλήματος. Μα δεν είπες πως θα κάνω αυτοψία? Εγώ δεν παίζω τώρα. Όχι ρελάκι, εσύ κάνεις αυτοψία στο πτώμα, όχι στο κουνούπι ρε βλήμα. Περίμενε ακόμα, είναι νωρίς. Τι νωρίς ρε παιδιά? Εγώ πόση ώρα ακόμα θα περιστάνω το πτώμα? Γιατί πετάγεσαι εσύ ρε τσόφλι? Μας χάλασες τη σκηνή. Μα δεν μπορώ να κρατήσω όλο την αναπνοή μου, θα σκάσω. Εγώ δεν έχω καταλάβει τίποτα. Τι ακριβώς γυρνάμε βρε? Αστυνομική ταινία με detective. Γιατί? Τέτοια ώρα τη νύχτα ο κόσμος βλέπει αστυνομικά. Κάνουν πάταγο αυτές οι ταινίες. Ποιες ταινίες? Δεν έχεις ακούσει τα CSI στον τόπο του εγκλήματος? Ο κόσμος τα βλέπει φανατικά. Έχουνε κάνει πάταγο στην Αμερική. Κάθε πόλη έχει το δικό της τόπο του εγκλήματος. Το δικό της CSI. Δηλαδή? Υπάρχει CSI Las Vegas, υπάρχει CSI Miami και CSI Νέα Υόρκη. Μπα, και εμείς τι CSI γυρνάμε δηλαδή τώρα? CSI Ταράτσα. Είδα στο CNN πως όλη η Αμέρικα ασχολείται με το σκυλάκι του Ομπάμα. Νομίζω πως πρέπει και εγώ να βρω ένα μικρό πάπι, ένα σκυλάκι για να γίνω δημοφιλής σαν τον Μπαράκ Ομπάμα. Και να βλέπω ένα σκυλάκι να περπατάει μόνο του. Ίσως το υιοθετήσω. Σκυλάκι, σκυλάκι. Τι φωνάζεις ρε παγλάμα? Μιλάς σκυλάκι. Εδώ μιλάς εσύ. Σκυλάκι, θέλεις να γίνεις το πάπι μου? Πάπι να πεις τη μάνα σου. Αυτή δεν τη λέω πάπι, τη λέω μάμι. Ποιανούς ρε? Είμαι ο πρόεδρος του Πασόκ. Έχω ψηφοφόρους εγώ. Κι εγώ έχω τσιμπούρια. Πας κόντρα? Θέλω να γίνω πρωθυπουργός της χώρας.
Βίτσια είναι αυτά. Και πρέπει να αποκτήσω ένα κουτάβι. Άου. Πόσα δίνεις? I beg your pardon. Θέλω 1.000 ευρώ το μήνα καθαρά, οίκα, Σαββατοκύριακα, αργίες και τα συναφή. Τι, θα σε πληρώσω? Εδώ θα γίνεις η μασκότ του Πασόκ. Αφού είναι για τον Πασόκ, τότε θέλω 1.500 καθαρά. Γιατί θα γίνω και ρεζίλη. Διεφθαρμένο ζώο, θέλεις και μάνεϊ. Γιατί τα παπαγαλάκια στα δελτία ειδήσεων τσαμπέ το κάνουν. Ελληνίδες Έλληνες, ως πρωθυπουργός της χώρας και μπαμπάς, έχω να απευθύνω μήνυμα προς το Σάκη Ρουβά. Φίλε Σάκη, να σου ζεις το παιδί. Έχεις να φας κάτω, να καθαρίσεις με τους, να ξυπνάς το ξημέρωμα που δεν θα ξέρεις που σου πάνε τα 4. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Θα χαρούμε η Νατάσα και εγώ να έρθετε με την Κάτια για καφέ στη Ραφίνα. See you around, my friend. Ησυχία. Θα μιλήσει ο βασιλιός. Αγαπητοί μου υπήκοοι, τον τελευταίο καιρό κάποιοι προσπαθούν να πριονίσουν το θρόνο μου. Με αμφισβητούν. Θεωρούν πως για το αξίωμα είναι καταλληλότερος ο Σάκης ο Ρουβάς του X Factor. Αλλά τους υπενθυμίζω πως ήμουν, είμαι και θα είμαι ο βασιλιάς του Σαρδάμ. Αυτό δεν θα μας το πάρει κανείς. Γυρίζουμε πάλι την ίδια στιγμή. CSI πάει τα ράτσα. Ναι, αν κάνετε ό,τι σας λέω θα χεστούμε στο τάλιρο. Θα γίνουμε εκατομμυριούχοι. Λήψη πέμπτη, κλακέτα. Take 5, πάρτα. Ρε παιδιά, εγώ πόσες φορές θα κάνω το πτώμα? Μέχρι να σε πάμε για αυτοψία. Εγώ θα του κάνω αυτοψία, Ναι, εσύ είσαι ο ιατροδικαστής. Γουστάρω ρόλο. Ωραίο ρόλο μου δώσατε, μπράβο. Τι θα πει, θα μου κάνει αυτοψία? Θα σε ανοίξει με μαχαίρι. Εγώ? Εμένα. Ναι. Θα σου βγάλει έντερα, χολές, πλήνες, νύχια, δόντια. Εγώ? Εμένα? Αν πώς νομίζετε πως βγαίνουν τα εκατομμύρια στις μέρες μας, ρε? Αν δεν υπάρχει θύμα να το βιάσεις, να το μαχαιρώσεις, να το κάνεις να τα ξερνάει όλα στη στιγμή της αλήθειας, δεν σε χειροκροτάει κανένας. Κρά και χαρά, τα κοράκια στην ταρά. Ο Βλαδί που ρωτάει, το Έμι που μεθάει. Σας ρωτάνε ρε παιδιά, Η χώρα αυτή που πάει, Η χώρα αυτή που πάει, ποιο? η χώρα αυτή που πάει, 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 ποιο? Και μην ξεχνιόμαστε. Για όσα παιδιά δεν κοιμούνται το βράδυ του Σαββάτου στις 12 παρά 20 ξεκυρά το γκρά. Για το καλό της χώρας.